αρχαίους μαθηματικούς της Ελλάδος που είναι διάσημοι σε όλο τον κόσμο, όπως είναι ο Αρχιμίδης, ο Ευκλήδης, ο Θαλής κτλ. Συνήθως μένουμε σε αυτούς και δεν βλέπουμε την αξία των άλλων. Άρα ο Καραθοδωρή θα γεννηθεί το 1873 και θα πεθάνει το 1950. Δηλαδή είναι σχετικά πρόσφατο σε σχέση με εμάς. Από ό,τι φαίνεται είναι ακόμα μακρινό σε σχέση με εσάς, αλλά θα το δούμε πώς λειτουργεί. Ο Καραθοδωρή όταν ήταν στο Λύκειο ήταν πολύ καλός στα μαθηματικά. Είχε πάρει 2 φορές το 1ο βραβείο στο Βέλγιο, γιατί γεννήθηκε στο Βερολίνο από Έλληνες γονείς. Μετά μετακόμισαν γιατί ο πατέρας του ήταν πρέσβης και βρέθηκαν στο Βέλγιο. Εκεί πέρα λοιπόν είχε γαλλική παιδεία και στα μαθηματικά σημαίνει υψηλό επίπεδο για τις αφαιρετικές έννοιες. Πήρε λοιπόν 2 φορές το 1ο βραβείο, μετά τελείωσε, έγινε μηχανικός, τελείωσε τη σχολή της στρατιωτική και σιγά σιγά τον φτάνουμε τώρα στα 27 του, όπου πηγαίνει στην Αίγυπτο και κάνει μετρήσεις για θέματα αρχαιολογίας. Τις βλέπετε τις πυραμίδες κτλ. Άρα μερικές βασικές έννοιες που ανακαλείται εκεί πέρα καταλαβαίνει τελικά ότι ενώ είναι διορισμένος, ενώ είναι η δουλειά, ενώ έχει τελειώσει το στρατό και είναι από τους πρώτους, καταλαβαίνει τελικά δεν ξέρει μαθηματικά. Άρα στα 27 του αποφασίζει να τα αφήσει όλα και να πάει στο 1ο έτος των μαθηματικών στο Γκιότιγκεν. Γιατί πάει στη Γερμανία, γιατί εκεί δεν γνωρίζει κανέναν. Δηλαδή είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που κάνουν οι Έλληνες τώρα. Να πηγαίνουμε στο εξωτερικό, πηγαίνουμε εκεί που ξέρουμε κάποιον. Εκεί πέρα πηγαίνει για 2 μαθηματικούς, πολύ μεγάλη μαθηματική, άρα μπορεί να είναι πιθανό να μην ξέρετε καν τα ονόματα τους, θα τα γράψω τουλάχιστον να τα θυμάστε τότε. Άρα, ο πρώτος είναι ο Χίλμπερτ. Σας λέει κάτι αυτό το όνομα ή όχι? Δεν πειράζει άμα δεν σας λέει τίποτα, εντάξει θα τα πούμε. Okay, και ο άλλος είναι ο Κλάιν. Άρα ο Χίλμπερτ και ο Κλάιν θεωρούνται από τους 2 μεγαλύτερους μαθηματικούς στον κόσμο εκείνη την εποχή. Βρίσκονται και οι 2 στο Γκιότιγκεν. Στο Γκιότιγκεν είναι μια μικρή πόλη της Γερμανίας, αλλά έχει τεράστια εμβέλεια. Για να καταλάβετε, φανταστείτε τώρα μια μικρή πόλη στην Κύπρο, εντάξει, και σε αυτή τη μικρή πόλη έχουμε 40 βραβεία Νόμπελ. Έχει πλάκα. Είναι εντυπωσιακό, άρα υπάρχει μεγάλη παράδοση σε αυτή τη χώρα. Άρα ο Χίλμπερτ τον ήθελε καθαρά για τα μαθηματικά και για τον Κλάιν για την εκπαίδευση των μαθηματικών, την λεγόμενη διδακτική. Άρα, ο Καραθοδωρή, εφόσον δεν το ξέρετε καθόλου, θα το γράψω το τουλάχιστον μια φορά όπως το γράφει και ο ίδιος. Άρα, ο Καραθοδωρή γράφει το επίθετό του, υπογράφει έτσι, όταν είναι με λατινικούς χαρακτήρες και βλέπετε ότι εδώ υπάρχει ένας τόνος, αυτό είναι η γαλλική παιδεία και είναι ο μόνος από την οικογένεια Καραθοδωρή που τον λέμε ο Καραθοδωρή και όχι Καραθοδωρής. Εντάξει. Για αυτά λίγο τα παράξενα που έχουμε, διότι δεν ξέρουν να πούν οι ξένοι την ονομαστική και επειδή είχε βαρεθεί να τον λένε συνεχώς στραβά, ας πούμε όταν στο εξωτερικό σας λένε, λέγεστε Νίκος, ποτέ θα σε φωνάξουν Νίκο. Θα λένε πάνω ότι Νικός, έλα εδώ. Το έχεις ακούσει 1 φορά, 2 φορές, μετά λες θα με λένε Νίκο. Και μετά θα με λένε Nike και έτσι είναι πιο εύκολο. Γιατί επειδή είναι μονοσυλλαβικό, ο τόνος είναι σωστό. Άρα, εδώ ο Καραθοδωρή, ο Κωνσταντίνος, θα μάθει μαθηματικά γρήγορα. Άρα είπαμε 1873-1950. Τώρα, και τον οφείλουμε επειδή δεν ξέρουν καθόλου, θα πάρω μερικά θεωρήματα του Καραθοδωρή, μπορεί και να
το χρησιμοποιήσουμε περισσότερο, τουλάχιστον να το θυμάσαι. Άρα, μια πρώτη ιδέα λέγεται το θεώρημα της μαλλιαρής μπάλας. Ναι, τέλος πάντων. Ωραία. Άρα δεν περίμενα, το ξέρετε, μην ανησυχείτε, εντάξει. Άρα αυτό έχει εφαρμογές. Άρα έχετε μια σφαίρα κανονική, εντάξει. Παίρνει το οποιοδήποτε σημείο της σφαίρας και ουσιαστικά το χτενίζετε. Δηλαδή βάζετε πάνω στο εφαπτόμενο επίπεδο, είμαστε εντάξει, ένα εφαπτόμενο επίπεδο, εκεί που θα είναι το εφαπτόμενο επίπεδο, που θα έχει μια ζώνη επαφής, να το κάνω τώρα σαν να ήταν κύκλος εφαπτόμενο επίπεδο, στη ζώνη επαφής θα βάλω ένα διάνυσμα. Okay. Αλλά αυτό γιατί μοιάζει ουσιαστικά με χτένισμα, γιατί άμα σκεφτείτε τα μαλλιά σας έχουν μια ρίζα και μετά έχουν μια κατεύθυνση. Κατά αγόρια είναι πιο εύκολο, όσο εδώ έχει καλή η κατεύθυνση. Κύψερε. Ωραία. Λοιπόν, θα δείτε ότι τώρα επειδή μας τα έκανε, τα λέτε καρφάκια κι εσείς. Λοιπόν, επειδή τα έκανε έτσι, φαίνεται πιο εύκολο πως είναι. Θα δείτε ότι συχνά, θυμάστε, έχετε εδώ ένα θέμα. Ναι ή όχι. Οι κοπέλες το έχουν, απλώς το κρύβουν, τη βάζουν τόσα πολλά μαλλιά. Άρα το θέμα ποιο είναι αυτό. Αυτό μαθηματικά λέγεται ομβιλικό σημείο. Βέβαια πρέπει να έχετε μαλλιά, να μην αφήσετε τα μισά να μην έχετε. Μπορεί να μην εφαρμόσετε. Άρα έχει, το είδα. Άρα θα δείτε ότι το ομβιλικό σημείο, ας πούμε, όταν μοιάζει με τα μαλλιά μας, εντάξει, μοιάζει να κάνει έτσι. Εντάξει. Ωραία, άρα θα το κάνω κάτι τώρα απλό, εδώ στα ολίπον. Παίρνω τη γη, εντάξει, και την χτενίζω με τους μεσημβρινούς. Μεσημβρινή. Καταγωγή. Φοβήθηκα τώρα ξαφνικά. Κάτι ένα βλέμμα, λέω εντάξει, καλά θα το δει. Αλλά και μεσημβρινούς. Θα είναι έτσι, είμαστε εντάξει. Οκ. Έχουμε δύο ομβιλικά σημεία, το βόρειο πόλο και το νότιο. Άρα γιατί είναι αυτά τα ομβιλικά σημεία. Σημαίνει ότι σε αυτό το σημείο ακριβώς δεν ξέρω πώς να φύγω. Εντάξει, μα το χτενίζετε εντελώς με τους μεσημβρινούς, όταν είστε ακριβώς πάνω στο βόρειο πόλο, από πάνω, θα δείτε αυτό. Έτσι γίνεται. Συμφωνούμε. Mm-hmm. Ωραία. Άρα δεν μπορώ να ορίσω πού θα πάει το διάλυσμα. Πάει παντού. Είναι φαινόμενα που βλέπουμε και στη φυσική. Μαγνητισμό. Άρα, εδώ έχουμε δύο ομβιλικά σημεία. Το θεώρημα της μαλλιαρής μπάλας, σας λέω ότι όπως και να τη χτενίσετε, θα υπάρχει πάνω τουλάχιστον ένα ομβιλικό σημείο. Εντάξει. Αυτό είναι σχετικά εύκολο. Το κάνουμε συνήθως το πρώτο έτος του Πανεπιστήμιου, για να καταλάβετε λίγο τη δυσκολία. Το κάνουμε τώρα, αλλά γίνεται αυτό. Ο Χαραθοδωρής σκέφτηκε κάτι λίγο πιο τολμηρό. Είναι ότι είναι η λεγόμενη εικασία του Χαραθοδωρή, αρχικά, τώρα την έχουμε αποδείξει σε αρκετές περιπτώσεις. Είναι ότι όποιο και να είναι αυτό το χτένισμα, το ονομάσουμε έτσι, θα έχουμε δύο ομβιλικά σημεία. Εντάξει. Άρα αυτό χρειάστηκαν τουλάχιστον 50 χρόνια για να βρούμε τα πρώτα αποτελέσματα. Τώρα σας το λέω έτσι, φαίνεται πολύ απλό. Άρα να καταλάβετε για τους άντρες, τώρα βέβαια εσείς είστε πολύ νέοι, αλλά αυτός εδώ είναι λίγο πιο. Γεια σας, Κολύβο. Εδώ έχεις ένα θέμα όταν ξυρίζεσαι, δεν είναι. Ναι. Κόβεσαι συχνά. Ωραία. Άρα στην πραγματικότητα, άμα το σκεφτείτε τώρα ότι είσαστε μια σφαίρα, okay, θα δείτε ότι το ένα σημείο για το οποίο μιλάω καραθωρή είναι εκεί πάνω και για τους άνδρες είναι πάνω εδώ ή εδώ, εδώ τέλος πάντων, κάπου εδώ. Άρα, τώρα θα σας δώσω ένα παράδειγμα, να καταλάβετε ποια μπορεί να είναι η δυσκολία. Ας πούμε ότι είμαι πάνω στη σφαίρα, από πάνω. Βέβαια είναι χιούμορ, μαθηματικό, εντάξει.
Όταν σας λέω είμαι πάνω στη σφαίρα από πάνω, γιατί και να ήμουν από κάτω, πάει το ίδιο θα βλέπω. Να βλέπω δεν. Θα σας πω μετά άλλα. Ωραία, άρα την κόβω έτσι και τώρα παίρνω αυτό το σημείο. Θα μου πείτε, ναι, τι θα κάνεις με αυτό το σημείο. Στην πραγματικότητα, δίπλα από αυτό το σημείο, θα κάνω κάτι που θα μοιάζει, βλέπετε, αυτό το πράγμα. Άρα, βλέπετε ότι έχω δικαίωμα να το καλύψω έτσι, ναι, και θα κάνω ακριβώς το ίδιο από την άλλη πλευρά. Αυτό εμείς στα μαθηματικά θα το λέγαμε διπλός πόλος. Αλλά τώρα τι γίνεται, ουσιαστικά πάνω σε αυτό εδώ, πάλι έχετε ένα πρόβλημα για κατεύθυνση, διότι όλοι αυτοί υποτίθεται κύκλοι εφάπονται ακριβώς σε αυτό το σημείο, που σημαίνει ότι λίγο πιο μετά δεν ξέρετε πώς να βάλετε την κατεύθυνση, δηλαδή πάνω σε ποιο θα φύγετε. Άρα, έχει ενδιαφέρον να το σκεφτείτε ορθολογικά, ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα από τις δυσκολίες που είχε. Ένα άλλο παράδειγμα που μπορώ να σας δείξω, που έλεγε ο Καραθοδρή, είναι το εξής. Έχετε δύο οικείονες. Ιωνικός. Άντε και Ιωνικό, δεν μας πειράζει. Δωρικός. Ναι, Δωρικό, Κορινθιακό κτλ. Άρα, οι κύριες, όπως θέλετε, αν θυμάστε καλά, έχουν τουλάχιστον τρεις οφθαλμαπάτες. Εννοώ ότι δεν είναι κύλινδροι. Ναι. Ωραία, ποιες είναι αυτές είναι οι τρεις, γιατί ακούω τρεις ναι. Okay, θα το πω αλλιώς. Όταν κάποιος κάνει μια ερώτηση και λες ξέρω την απάντηση, όταν σου λέει ποια είναι η απάντηση, δεν λες ναι. Λες ξέρω την απάντηση. Α, δεν θα την πω. Άρα την ξέρετε ή δεν την ξέρετε. Όχι. Ακούω. Ναι, να πεις. Όπως πει ο Παρθενών. Οκ. Που πάνω φαίνεται, αν δεν είναι ευθεία, ενισχύω, αλλά που πάνω είναι έτσι. Σωστά. Ωραία. Άρα, θα το πάρουμε αρχικά, για να καταλάβουμε μετά που, τι ποια ήταν η εμβέλεια του Καραθοδρή. Ο Καραθοδρή κατάλαβε βέβαια γρήγορα ότι δεν είναι έτσι, είναι αυτό που λες. Και φαντάζομαι ότι το είχε δει πριν στο πουν, έτσι γίνεται. Όχι. Άρα είναι έτσι. Άρα γιατί φτιάχνουμε αυτό το πράγμα, γιατί η οφθαλμαπάτη είναι ότι αυτό φαίνεται πιο ψηλό. Άρα είναι ένα πρώτο παράδοσο, κάνουμε λίγο απλά πράγματα. Βλέπετε, βάζω δύο πράγματα που έχουν ακριβώς το ίδιο μήκος, αλλά εδώ βάζω αυτό και εδώ βάζω αυτό. Είναι δύσκολο να μην σας φαίνεται αυτό πιο μεγάλο από αυτό. Ενώ σας είπα ότι είναι το ίδιο, μπορώ να κάνω χειρότερο. Εδώ είναι ακόμα πιο εκνευριστικό. Το βλέπεις ότι σε κοροϊδεύει το μάτι. Που λέτε, παιδί μου, αφού την ίδια γραμμή έκανε, πώς είναι το πιο μικρό το άλλο. Άρα είναι τα ανοίγματα, αν θέλετε. Αυτό το ανοίγμα και αυτό το κλείσιμο. Άρα μας δίνει την εντύπωση ότι είναι πιο μικρό. Άρα η ιδέα τώρα οι αρχαίοι είναι να φαίνεται πιο ψηλός ο Παρθενώνας από ό,τι είναι. Σου λέει, θα το κάνουμε ουσιαστικά σαν να είναι προοπτική. Άρα στην προοπτική τα πράγματα φαίνονται πιο μικρά. Άρα το μάτι μας λέει ότι είναι πιο ψηλά. Όσοι έχετε πάει ποτέ Αμερική, ναι. Όχι. Ναι, ναι. Έχεις πάει Νέα Υόρκη, ναι. Μπράβο. Ας θα σε χρησιμοποιήσω εσένα. Στη Νέα Υόρκη, βλέπεις έναν πύργο, εντάξει, και λες στο φίλο σου, άντε πάμε εκεί, είναι κοντά. Πάει. Νυχτώνει, φτάνεις. Λέτε, παιδί μου, πώς είναι δυνατόν αφού φαινόταν κοντά. Το θέμα είναι ότι επειδή είναι όλα ψηλά, το μάτι μας δεν έχει συνηθίσει, και όταν το βλέπεις αυτό το μέγεθος, λες θα είναι εκεί. Μόνο που αυτό είναι έτσι. Όταν το βλέπεις αυτό το μέγεθος, είναι ότι είναι πολύ μακριά. Άρα μπερδευόμαστε συχνά στις αποστάσεις και συνήθως πρέπει να μείνουμε. Να αλλάξουν τα δεδομένα. Άρα το πρώτο πράγμα είναι αυτό. Δεύτερο. Εσύ, ρε, ο ειδικός. Άλλο. Θα κάνεις ανάκληση μνήμης. Α, οκ.
απαντήσεις πριν το τέλος της διάρκειας. Αυτό είναι διάμεσο. Λοιπόν, σας ετοιμάζω για τους άλλους, θα μου πεις μετά αν ήταν αυτό που σκεφτώσουμε. Έχω ένα θέμα με αυτό το πράγμα. Okay. Αλλά αυτό είναι ακριβώς το ίδιο ύψος. Τώρα το μάτι μας έχει μια τάση, επειδή είναι σφαιρική η οπτική του, αυτό εδώ να το λεπταίνει. Άρα το μάτι μας κάτι που είναι ίσιο το βλέπει έτσι. Εντάξει, σε μεγάλες αποστάσεις. Άρα τι κάνουμε, το κάνουμε έτσι για να το βλέπει έτσι. Άρα το μάτι μας κάνει αυτή την κίνηση και εμείς κάνουμε αυτή την κίνηση. Φωτογράφος το ξέρετε με τους φακούσα, φυσάει κτλ. Είναι ακριβώς αυτό το θέμα πολύ πιο παραμορφωμένο. Άρα μην το φαντάζεστε τόσο χοντρό. Άρα στην πραγματικότητα έχουμε τον συνδυασμό των δύο. Άρα είναι παχουλό εδώ. Αλλά αυτό που μπορεί να σας ξαφνιάσει είναι ότι αντί να φεύγει έτσι, φεύγει κάπως έτσι. Άρα το εντυπωσιακό είναι το μάτι μας υποτίθεται θα το διορθώσει, θα το κάνει ίσιο. Δεν είναι ικανό να εντοπίσει ένα άλλο θέμα, είναι ότι οι κολόνες δεν είναι παράλληλες. Ενώ εντάξει, όλοι έχετε δει τον Παρθενώνα, φαίνεται παράλληλος. Στην πραγματικότητα οι κολόνες είναι έτσι. Αυτό είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό, το μάτι μας, το που είναι έτσι, το ξανανοίγει. Άρα ουσιαστικά ακολουθούν ένα σημείο φυγής που είναι βέβαια πολύ πιο πάνω από τη σκεπή του Παρθενώνου. Άρα όταν το συνεχίσουμε έτσι, εντάξει. Άρα, αν ο κύριος σας βγάλει μια ωραία φωτογραφία του Παρθενώνα και μετά κάνετε γραμμές, θα δείτε ότι οι κύονες πηγαίνουν προς ένα σημείο και λες αυτό που το βρήκαν και μετά ξέρουν ότι το έφτιαξαν εξ επίτηδες. Ωραία. Τώρα οι κύονες δεν είναι έτσι. Κοιτάζω από πάνω. Ο κύονας από πάνω φαίνεται να είναι έτσι. Όμως θυμάστε ότι έχει μερικά σκαλίσματα. Συμφωνούμε. Ωραία. Τα σκαλίσματα που έχει, γιατί τα έχει, ξέρετε. Αλλά δεν είναι για καθόλου για διακόσμηση, είναι για να έχει το ίδιο πάτημα κάτω με λιγότερο όγκο. Άρα είναι πιο ελαφρύς ο κύωνας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θυμάστε ότι τα βάζουμε με τεμάχια, σαν ταμπούρλα μοιάζουν, να το πούμε πιο λαϊκά. Αυτά τα βάζουμε μετά μόλυβδο, σφινώνει, μόλυβδο, σφινώνει κλπ. Και αυτό συμφέρει το πιο βαρύ να είναι κάτω, μετά πιο ελαφρύ, πιο ελαφρύ, πιο ελαφρύ. Και κάνοντας αυτά τα σκαλίσματα χρησιμοποιούμε μια τεχνική που έχουμε ήδη στην μινωική εποχή. Σας δείχνω έναν τάφο μινωικής εποχής. Αυτόν τον άλλον πίνακα μπορεί να τον φέρουμε σε κάποια φάση. Γίνεται. Ωραία. Άρα θα ζωγραφίζω έναν τάφο για πάνω και χρήσιμο. Τέλος. Ένα τάφο λιπηναϊκό, θα δείτε ότι η είσοδος του είναι έτσι. Και μετά έχει και πέτρες εδώ, πέτρες εδώ, πέτρες εδώ. Συμφωνούμε. Αυτό εδώ είναι πολύ μεγάλο βάρος. Άρα τι κάνουμε, κάνουμε από πάνω ένα τρίγωνο και θα δείτε, φαίνεται παράξενο, αυτό εδώ είναι κενό. Αλλά γιατί είναι κενό, γιατί με τη βαρύτητα και λόγω του τριγώνου, ο βάρος που κάθεται από πάνω πηγαίνει στα δύο πόδια. Άμα το γεμίσετε, πηγαίνει στο κέντρο. Άμα πηγαίνει στο κέντρο, όσο δυνατό και να είναι αυτό, θα σπάσει. Άρα δηλαδή, το χαρακτηριστικό είναι μία πύλη, μία εργοδοτική εδώ δομή, εδώ ένα κενό. Αυτό σαν ιδέα είναι πώς να φέρω, ευχαριστώ πολύ, πώς να φέρω το βάρος και να το μετακινήσω. Εντάξει, το ξέρουμε μετά στις εκκλησίες με το έξω σκελετό. Άρα το ερώτημα που είχαν οι αρχαιολόγοι ήταν το εξής, τι είναι αυτό. Εντάξει. Και είναι ο Καραθοδωρή που βρήκε ότι αυτό το σκάλισμα
τόξα κύκλου. Αλλά τους κύονες, προσέξτε τώρα, γιατί ο Καραδόρη όταν ασχολείται με ένα θέμα το εξαντλεί εντελώς, έχουμε τους κύονες που είναι μπροστά και έχουμε τους κύονες που είναι πίσω. Εντάξει, τα σκαλίσματα δεν είναι του ίδιου τύπου. Δηλαδή πρόσεξε ότι αυτοί οι κύονες έχουν σκαλίσματα τέτοιου τύπου όπου το τόξο είναι 5 χιλιόμετρα. Εντάξει, πιάστε αυτό. Αν φανταστείτε τώρα, έχετε μια ακτίνα, έχει 5 χιλιόμετρα, πάτε και ακουμπάτε ΣΥΡΙΖΑ. Είναι η περίοδο. Ακουμπάτε, όχι την εφαπτώμενη, το σκαλίζετε λίγο. Ενώ που θα το εσκαλίσετε τσακ, έτσι, αυτό που θα κόψετε θα είναι τμήμα κύκλου. 5 χιλιόμετρα. Το πίσω μέρος έχει το ίδιο, αλλά με 10 χιλιόμετρα. Ποιος μπορεί να μου πει γιατί. Έχετε πάει στο Παρθενόν. Ποιος έχει δει το Παρθενόν από κοντά. Πήγατε σχολικά, ας πούμε. Ωραία. Δεν μπήκατε μέσα. Αλλά ξέρετε ότι ο ναός έχει ένα προναό. Αλλά ο Παρθενώνας, όπως και άλλοι λέει, έχουν ένα κομμάτι το οποίο εδώ είναι κενό και έχουν ένα κομμάτι το οποίο είναι γεμάτο. Το κομμάτι που είναι γεμάτο είναι πιο βαρύ. Άρα εδώ οι κύονες που βάζουμε είναι, αν θέλετε, πιο παχουλοί, γι' αυτό σκαλίζουμε μόνο 10, γιατί είναι ίσα-ίσα σκαλισμένοι για να φαίνονται σαν τους άλλους από μπροστά. Ενώ αυτοί είναι πολύ πιο πολύ σκαλισμένοι, διότι δεν σηκώνουν το ίδιο βάρος. Αν φανταστείτε τώρα ότι οι αρχαιολόγοι προσπαθούσαν να βρουν αν ήταν παραβολή, έλλειψη, κύκλος, πώς ήταν τα χαρακτηριστικά του, και έρχεται ο Καραδόρη, που δεν είναι καθόλου αρχαιολόγος, και λέει, παιδιά, κάνω εγώ. Και το δημοσίευε. Και για τους πιο μεγάλους το δημοσίευε όταν ήταν στη Σμήνη. Στα ελληνικά, τα σπάνια άθρα του Καραδόρη. Άρα βλέπετε λοιπόν δύο παραδείγματα του βλέμματος του Καραδόρη. Θα δώσουμε τώρα λίγο διαφορετικά πράγματα για να σας βάλω στο πλαίσιο λίγο πιο μαθηματικά και να δείτε ποια ήταν η κοινοτομία σου. Έχετε ένα κύβο. Όλοι ξέρετε τι είναι ένα κύβος. Βάζω ένα σημείο εδώ και βάζω ένα σημείο πίσω. Και σας λέω τώρα ότι πρέπει να βρείτε τη διαδρομή που έχει το μικρότερο μήκος. Άρα, όταν θα το δείτε αυτό ότι είναι σπαστό, θα πείτε, μα πώς μπορεί να είναι σπαστό, αφού κανονικά η ελαχιστοποίηση μιας διαδρομής είναι η ευθεία. Άρα εδώ η ιδέα τι είναι, είναι ότι ανοίγετε τον κύκλο, τον κύβο σας, στα τρία κομμάτια. Εντάξει, το έχετε το ένα σημείο εδώ, το άλλο σημείο είναι εδώ. Τραβάτε τη γραμμή που είναι ευθεία, άρα είναι ελαχιστοποιημένη, και μετά ξαναδιπλώνετε τον κύβο. Όταν τον διπλώνετε, σας φαίνεται ότι πάει στραβά. Αλλά στην πραγματικότητα είναι το ίσιο. Αυτό τώρα που σας λέω είναι αυτό που ονομάζουμε μια γεωδεσιακή. Προς παρόν να θυμάστε ότι απλώς είναι η πιο σύντομη διαδρομή. Εντάξει, θα δίνω ένα άλλο παράδειγμα πιο σύντομης διαδρομής. Είμαι πάνω στον κύκλο, στη σφαίρα μου. Βάζω ένα σημείο εδώ, α, ένα σημείο εδώ, β. Ποια είναι η πιο σύντομη διαδρομή. Για να πάω από το α στο β. Η ευθεία... Πώς η ευθεία. Ναι, αλλά είσαι πάνω στη σφαίρα. Α, άρα δεν είναι ευθεία. Εντάξει, άρα πρέπει να πάρεις ένα τόξο. Τι τόξο, τι σωή τόξο. Όλα αυτά που είπες ήταν όλα σωστά. Γιατί εμείς και εμείς το λέμε ευθεία. Απλώς για να μην πάθουν ένα σοκ οι άλλοι, σου είπα όχι. Γιατί σε αυτό το χώρο το λέμε ευθεία. Άρα οι ευθείες σε έναν χώρο είναι τα πιο σύντομα μονοπάτια σε αυτό το χώρο.
Βέβαια δεν είναι καθόλου ευθείες που ξέρουμε εμείς στον ευκλήδιο χώρο. Άρα μετά είπε τόξο, σωστό. Άρα έχουμε ένα τόξο του κύκλου. Αυτός ο κύκλος τι χαρακτηριστικό έχει. Τι ακτίνα. Σφαίρας. Ναι, αλλά θέλω και ένα άλλο πράγμα. Το έχεις, είσαι κοντά, χορτή, το αφήσεις. Χορτήμενο, δηλαδή, είσαι, ναι, αυτό εντάξει. Να χαρακτηρίσεις έναν κύκλο χρειάζεται τρία σημεία. Ναι, περνάει το κέντρο. Παίρνει λοιπόν ένα κύκλο που περνάει από το κέντρο της σφαίρας, που έχει την ακτίνα της σφαίρας, πατάτε στο α και πάτε στο β. Εντάξει. Αυτό τώρα συνήθως το λέμε ενοξοδρομία. Έχετε παρατηρήσει, ας πούμε, ότι στα έργα βλέπετε τους ναυτικούς να κοιτάζουν χάρτες και έχουν έναν διαβήτη με δύο μύτες στεγνές, δηλαδή που δεν εγγράφει. Κάνουν έτσι. Άρα, είναι ανώμαλοι. Ναι, εσείς, ας πούμε, είστε μαθηματικοί, παιδί μου, πάρε ένα χάρτη. Τι κάνουν αυτό το πράγμα. Το έχετε δει ή δεν το έχετε δει. Οκ. Λέτε εδώ το σενάριο, τρελοί άνθρωποι. Ή κάτι ξέρουν παραπάνω. Μπράβο. Στην πραγματικότητα συνήθως είναι ο σύμβουλος που τους θέσει στο σενάριο, βάζει αυτό. Άρα είναι ότι όταν είσαι πάνω σε μία σφαίρα, ένας τρόπος να μετρήσεις τις αποστάσεις είναι με τον διαβήτη. Γιατί κρατάς τις αποστάσεις επειδή δεν στέκεσαι πάνω σε μία επιφάνεια, η οποία είναι επίπεδη. Άρα, ο καθένας μία από τις ειδικότητες που έχει, αυτά που σας λέω τώρα, είναι λογισμός μεταβολών. Ο λογισμός μεταβολών είναι πώς πάνω σε μία επιφάνεια να βρω μονοπάτια που είναι τα πιο ισύντομα. Εντάξει. Χρειάζομαι μερικές τεχνικές. Εδώ έχουν κάνει ολοκληρώματα ήδη. Ναι, οκ. Άρα κανονικά εσείς ξέρετε αυτό εδώ. Αυτό είναι, αν θέλετε, το κλασικό ολοκλήρωμα. Έχουν κάνει αφαιρετικά ή με κλειστά. Οι καθηγητές, πού είναι ο μαθηματικός. Έχουν κάνει αόριστα. Έχουν κάνει και τα δύο. Αλλά μάλλον αυτό εδώ δεν σας λέει κάτι ακόμα. Εντάξει, είναι λογικό, δεν μας πειράζει. Και αυτό που έχετε κάνει εσείς, τους έχεις πει ερήμανες, δεν είναι. Αυτός είναι αυτούς τους αγαπημένους μας. Αλλά εσείς έχετε κάνει ολοκληρώματα του τύπου Ρίμαν, που πάνω κάτω, δεν ξέρω κατά πόσο τους έρχεστε στην θεωρία, αλλά πάνω κάτω βάζετε ορθογόνια, γεμίζετε και μετά βάζετε λίγο πιο μικρά και λέτε εντάξει το έχω. Υπάρχουν και άλλα ολοκληρώματα, λίγο πιο έξυπνα από αυτό εδώ, γιατί αυτό εδώ λειτουργεί καλά πάνω κάτω όταν είναι όλα καλά. Εντάξει. Και τώρα λειτουργεί ακόμα και όταν τα πράγματα είναι στραβά. Άρα θα μου πείτε γιατί να κάνω αυτό, θα μπορώ να κάνω αυτό, σωστά, άρα αυτό κάνουμε αυτό. Αλλά όταν δεν μπορούμε αυτό, βάζουμε το άλλο. Αλλά αυτό είναι άλλο, γιατί εδώ είναι κρυπτό. Έχουμε λοιπόν μία οποιαδήποτε επιφάνεια. Θα σας βάλω τώρα ένα πρόβλημα, όχι να το λύσετε, απλώς να σας προβληματίσει. Άρα, έχω ένα α εδώ, είμαι στο επίπεδο, έχω ένα β εδώ και εδώ στο κέντρο σβήνω το σημείο, το σβήνω. Εντάξει. Okay. Τώρα σας λέω σε ποια απόσταση είναι το α από το β. Μπορεί να το βρείτε, δεν είναι... Ναι. Αυτό δεν γίνεται. Okay. Τι είναι η απόσταση, είναι η μικρότερη διαδρομή. Okay. Είναι, ξέρετε, είναι διαστητικά. Μπορεί εμείς στα μαθηματικά να το κάνουμε λίγο με μεγάλη ακρίβεια, αλλά κανονικά καταλαβαίνουμε τι σημαίνει. Η μικρότερη διαδρομή που αποφεύγει αυτό το σημείο δεν ορίζεται. Δηλαδή, οτιδήποτε και να βάλετε σαν διαδρομή,
που δεν περνάει από αυτό το σημείο, πάνε ότι θα μπορείτε να βρείτε μια διαδρομή που είναι πιο σύντομη, που πάλι δεν περνάει από αυτό το σημείο. Από τη στιγμή που πάντα υπάρχει μια διαδρομή η οποία είναι πιο σύντομη, τότε να πει ότι δεν υπάρχει διαδρομή. Άρα, δεν μπορώ να ορίσω καν την απόσταση από το Α στο Β. Φαίνεται παράξενο έτσι, δηλαδή καταλάβω τι κάνω. Άρα τώρα παίρνω ένα τόρο. Εντάξει, ένα τόρο, ένα κουλούρι, παιδί μου. Άρα, ο τόρος τώρα παίρνω ένα σημείο Α και λέω σε ποια απόσταση είμαι από το σημείο Β. Αν ακολουθήσετε τις γραμμές του τόρου, έχετε ένα πρόβλημα αρχικά, φανταστείτε ότι είστε στο ίδιο επίπεδο. Αν είστε ακριβώς στο ίδιο επίπεδο, θα κάνετε ένα τόξο. Αυτό κανονικά το έχετε όλοι. Αν παίρνετε το κουλούρι σας έτσι, δύο σημεία πάνω, λέτε αν ακολουθήσω το τόξο του κύκλου, το έχω. Τώρα, αν ένα σημείο είναι λίγο πιο κάτω, εδώ αρχίζουν οι δυσκολίες. Γιατί άμα δεν ακολουθήσετε την πορεία σας, θα δείτε ότι θα τυλιχτείτε πάνω στον τόρο. Το θέμα είναι πόσο θα τυλιχτείτε. Εδώ έχουμε λίγο τεχνικά θέματα, θα σας δείξω τώρα. Αλλά ποιος από εσάς ξέρει μπιλιάρδο? Ζουν πραγματικά μακριά από την πόλη. Μπιλιάρδο ρε παιδιά. Α, να το μπιλιάρδο. Αφού ξέρετε. Αν ντρέπεστε να πείτε το ξέρετε. Α, είναι Αμερικάνικο. Εντάξει, οκ. Γι' αυτό δεν ξέρετε μπιλιάρδο. Ωραία. Αλλά στο μπιλιάρδο έχουμε διάφορα. Έχουμε το γαλλικό, έχουμε το αμερικάνικο, έχουμε σνούκερ κτλ. Ξαναμπαίνω τώρα, αν θέλετε, στο γαλλικό. Στο γαλλικό θυμάστε έχετε τρεις μπάλες. Συνήθως αυτοί που δεν ξέρουν καλό μπιλιάρδο αποφεύγουν το γαλλικό, γιατί φαίνεται αμέσως. Ενώ με το αμερικάνικο, οι πιθανότητες να βρεις μια τρύπα, κάτι θα καταφέρεις. Άρα, στο γαλλικό έχετε μία μπάλα που χτυπάτε τις άλλες δύο. Άρα, τώρα θα το κάνουμε ακόμα πιο απλό, γιατί εμείς οι μαθηματικοί τα απλοποιούμε όλα για να δούμε τη δυσκολία. Θα έχουμε μόνο μία μπάλα. Θα μου πεις, μεγάλο ενδιαφέρον τώρα. Άρα, το πρόβλημά μας είναι το εξής. Χτυπάω την μπάλα με μία γωνία. Κάνει καραμπόλο. Ξανά χτυπάει. Τώρα το ερώτημά μου είναι πότε θα ξανάρθει στο ίδιο σημείο. Εντάξει, φανταστείτε ότι τα σοκ είναι ελαστικά, δεν έχω καθόλου φθορά της πορείας και συνεχίζει. Εντάξει. Άρα, στην αρχή φαίνεται απλό και μετά καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι και τόσο απλό και εξαρτάται από τη γωνία με την οποία θα ξεκινήσουμε. Άρα, η γωνία, άμα δεν είναι κλάσμα του π, εντάξει, εδώ είναι ρητός αριθμός, αυτός έχει ένα π εδώ, άμα δεν έχει αυτό, δεν κλείνει. Εντάξει, δηλαδή άμα πάρετε ας πούμε μια γωνία 2 μοίρες, θα γεμίσει όλο το μπιλιάρδο. Άρα είναι ένα θεώρημα αεροδυναμικό. Αυτό που έχει σημασία να θυμάστε εσείς ότι δεν κλείνει. Από τη στιγμή που δεν κλείνει, δεν έχω περιοδικότητα. Γιατί μόλις κλείνει, όσο μεγάλο και να είναι, δεν θα καλύψει όλα τα σημεία. Άμα δεν κλείνει, σιγά σιγά θα τα καλύψει όλα. Αλλά τώρα το ερώτημα είναι, άμα τα καλύπτει όλα και παίρνω αυτή τη γωνία, τώρα θα μετρήσουμε την απόσταση από εδώ ως εδώ. Αν ξεκινήσω τώρα με μια γωνία που δεν είναι τέτοιου τύπου, η απόσταση μεταξύ των δύο θα είναι άλλη. Φαίνεται παράξενο, διότι για να φτάσει από το ένα στο άλλο, ουσιαστικά πρέπει να περάσει από όλα τα σημεία. Για να περάσει από όλα τα σημεία, κάνει μια απόσταση που είναι μεγάλη.
Αυτά εδώ θα είναι πράγματα που θα απασχολήσουν τον καταθόδη και θα είναι ένας από τους πιο ειδικούς στον κόσμο. Αλλά τώρα να σας αποδείξω τι σημαίνει ειδικό στον κόσμο. Στο Παγκόσμιο Συνέδριο των Μαθηματικών που γίνεται κάθε 4 χρόνια, σε κάποια φάση καλούν τον καταθόδη για να μιλήσει για τον λογισμό μεταβολών. Τα μεγάλα ονόματα του λογισμού μεταβολών πριν είναι ο Euler. Ο Euler, θα δει κάτι, ο Euler. Έχετε δει ο Euler, έτσι. Λοιπόν, άρα υπάρχουν οι μαθηματικοί και ο Euler. Άρα εμείς είμαστε εδώ. Μπορεί και πιο κάτω κάπου, να τα σου πω. Άρα ο Euler είναι εδώ. Μετά έχουμε λοιπόν τους αδελφούς που παίρνουν γη. Δεν ξέρω, θα το πείτε λίγο Μπερνούλη, ε. Τον Euler, γιατί τον λέτε Euler? Έτσι όπως γράφετε, δεν φαίνεται να είναι. Ναι, άρα στην πραγματικότητα τώρα μιλάμε για Ελβετούς. Όσοι από εσάς έχουν πάει στην Ελβετία, θα καταλάβετε ότι είναι λίγο διαφορετικά όσον αφορά την προφορά. Αυτή λοιπόν είναι η μεγάλη μαθηματική. Σιγά σιγά μπαίνουμε σε ανθρώπους που θα είναι του τύπου Hilbert, Klein, που θα ασχοληθούν με αυτό και σε κάποια φάση μπαίνει ο Καραθοδρή. Άρα ο Καραθοδρή αναδεικνύεται ως ο καλύτερος από τους ζωντανούς. Για να καταλάβετε, ενώ αρχίζει στα 27 του, θα τελειώσει σε μερικά χρόνια μόνο το πανεπιστήμιο, και όταν τελειώνει τον κάνουν καθηγητή. Ενώ οι πιο παλιοί ξέρετε ότι δεν είναι ακριβώς έτσι που γίνεται, αλλά κάνει κατευθείαν ηφηγεσία, δηλαδή που παρουσιάζει το διδακτορικό του και όλα αυτά που σας είπα έχουμε την έννοια της συνέχειας, αυτός καταφέρνει και λύνει προβλήματα με ασυνέχεια. Αυτό στην αρχή οι άλλοι νόμιζαν ότι αυτό δεν λύνεται καν σαν πρόβλημα. Αλλά αυτός, ενώ οι άλλοι νόμιζαν ότι δεν λύνεται, αυτός το έλυσε. Αυτό που δεν λυνόταν. Δεν ήταν ότι θεωρούσαν ότι είναι δύσκολο, θεωρούσαν ότι δεν λύνεται. Είναι πιο δύσκολο από το να πεις ότι είναι δύσκολο. Είμαστε εντάξει? Όχι. Άρα, ο Καραδοροί, θα θυμάστε ότι την πρώτη φορά που θα γίνει απονομή βραβείου Νόμπελ στα μαθηματικά είναι το μετάλλιο Fields, θα είναι στην επιτροπή που θα δώσει το βραβείο. Καταλαβαίνετε λίγο το επίπεδο, τώρα το πιάσετε καλύτερα. Άρα στην επιτροπή που θα δώσουν το βραβείο, ας πούμε ότι θα είναι αυτή η επιτροπή. Να, εσείς εδώ ήταν έξι, άντε και εσύ. Μέχρι εδώ είναι η επιτροπή. Εσύ θα πάρεις το βραβείο. Ναι, εσύ. Μην κάνεις εγώ έτσι. Εντάξει, είναι λίγο ταπεινό, αλλά... Έχει πλάκεται τώρα που μόλις τώρα έπεσε πάλι το βραβείο Άβε και το πήρε ο Μέγερ και ο Μέγερ λέει «Ευχαριστώ παιδιά, να ντρέπουμε λίγο». Λοιπόν, άρα ο ντρόπαλος. Όταν η Επιτροπή δίνει το βραβείο, εσείς είστε όλοι μαθηματικοί σε παγκόσμιο επίπεδο, πρέπει να ακούσετε τι έκανε αυτός. Άρα η Επιτροπή αποτελείται από 6 άτομα και πρέπει κάποιος να κάνει την εισήγηση. Πρέπει να κάνει την εισήγηση για ένα πράγμα που γνωρίζει αυτός. Άρα αυτοί μιλούν μεταξύ τους και λένε θα το κάνει ο Καραθοδωρή. Αυθόρμητα. Ήταν ο μόνος που μπορούσε να καταλάβει τόσο γρήγορα τι είχε κάνει αυτός και να του παρουσιάσει το Σάββατο. Το πιάσατε τώρα λίγο το επίπεδο. Άρα, ο Καραθοδωρής στη συνέχεια, όπως σας είπα, θα τον καλέσουν και να κάνει την παγκόσμια παρουσίαση για τον λογισμό μεταβολών και θα έχει μια συνέχεια λίγο παράξενη, είναι η λεγόμενη σχολή Μπουρμπακή. Άρα η Μπουρμπακή είναι μια παράξενη σχολή που προέρχεται από Γάλλους μαθηματικούς, οι οποίοι τους λέω και ανέκδοτα, κάνω ό,τι θέλω. Να το πέρα, να το κλείσω. Να το κλείσετε αυτό.
Λίγο με τον Άινστάιν να κάνει τη γράφη πάνω. Α, ναι, θέλετε και φυσική. Ωραία, ωραία, ωραία. Σύνδεση με τον Άινστάιν. Άρα, με τον Άινστάιν θα τα έχουμε μετά στο καραδόλι. Τον Άινστάιν το ξέρετε, νομίζω. Άρα, πάμε μετά. Άρα, ο Άινστάιν, μεγάλος φυσικός, το ξέρετε αυτό. Πότε γίνεται ο Άινστάιν? Κάποτε. Σωστή η απάντηση. 1879, πληθαίνει το 1955. Α, κανονικά αυτό σας δείχνει. Βλέπετε πόσο κοντά είναι. Ουσιαστικά έχουν 6 χρόνια διαφοράς στη γέννηση και 5 χρόνια διαφοράς στον θάνατο. Που σας βοηθάει να καταλάβετε τι θέλει να σας πει ο κύριος. Άρα είναι κοντά, απλώς έχουμε μια καθυστέρηση, η οποία είναι, αυτός είναι πιο μεγάλος. Α, θυμάστε ότι στα 27 του ξαναρχίζει. Εντάξει. Άρα αυτό σε τεχνικό επίπεδο, θεσμικό αν θέλετε, θα τον καθυστερήσει στο πότε θα γίνει καθηγητής. Αυτή η καθυστέρηση θα έχει όφελος, γιατί πάνω κάτω θα είναι στα ίδια χρόνια με τον Άινστον. Και αυτός ήταν καθυστερημένος, γιατί πήγε πρώτα στο γραφείο ευρεσιτεχνίων, δεν τον έβραναν αμέσως καθηγητές. Άρα σε κάποια φάση έχουμε την επιστολή, την πρώτη, άρα είναι 1916, η πρώτη επαφή που έχουν μεταξύ τους. Άρα στο Μουσείο Καραδοδοή, βρίσκεται στην Κομωτινή, άρα στη Θράκη, έχουμε τα αντίγραφα των επιστολών και έχουν μια σειρά από επιστολές, 11 επιστολές, όπου ο Άινστάιν έχει διατυπώσει ήδη την ειδική θεωρία της σχετικότητας. Είναι και ο φυσικός εδώ ή κάνει φυσική? Ο φυσικός, μπράβο. Άρα, γι' αυτό χαμογελούσες έτσι. Η φυσική ήταν μια για μαθηματικά, ρε. Πάμε κοντά γι' αυτό. Ωραία. Γι' αυτό, ναι. Έχουμε πάνω τη μετοχή τώρα. Άρα, 1905, τους έχεις κάνει σχετικότητα? Όχι, είναι εκτός ύλη. Είναι εντελώς εκτός ύλη. Αλλά είσαι φυσικός. Ναι. Θα το κάνεις εκτός ύλη. Είναι σημαντικό να κάνει. Έχουμε πει κάποια πράγματα να είναι πολύ λίγα. Είσαι, που πείσαμε κάποιες φορές όταν είμαι σε τετράγωνο. Άρα, εντάξει, καλό είναι αυτό. Τους έχεις κάνει το γάμα μπροστά? Όχι, όχι, είναι εκτός. Ειδική σχετικότητα... Όχι, εγώ μιλάω τώρα σε φυσικό, εντάξει. Όπως και αυτό είναι εδώ. Άμα του πω, του έχεις κάνει ολοκληρώματα λεμπέκι, θα μου πει, Νίκο, εντάξει. Όχι, εντάξει, ξέρω. Άρα λέω, όταν θέλουν, ρωτάνε, εκτός. Άρα, κάτι το πολύ σημαντικό λοιπόν που κάνει ο Άινστάιν είναι ότι κάνει πρώτα απ' όλα την ειδική της σχετικότητας. Πάνω κάτω, αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι ότι δεν έχει βαρύτητα μέσα. Άρα είναι σαν να είναι η φυσική του κόσμου χωρίς βαρύτητα. Αυτό λέγεται ειδική. Μετά θα το δείτε με τον καθηγητή σας τι υπονοούμε. Μετά από αυτή την ειδική μπαίνει σε ένα άλλο πρόβλημα που είναι η γενική. Άρα η γενική έχει πολλά προβλήματα γιατί μπαίνει η βαρύτητα. Άρα, αυτό θα μας αλλάξει. Αυτά που σας είπα τώρα έχουν θέματα με τη μετρική. Άρα, όταν η μετρική είναι ευκλήδια, είναι πάνω κάτω αυτό που ξέρετε. Όταν δεν είναι ευκλήδια, έχουμε άλλα θέματα και μπορεί, το λέω τελείως στοιχεία, μπορεί να είναι και ρημανική. Στην πραγματικότητα, πολλοί από τους καθηγητές δεν θέλουν να μιλήσουν αυτά τα θέματα, ενώ στην πραγματικότητα τα γνωρίζετε χωρίς να το ξέρετε. Εντάξει, δηλαδή, ας πούμε, άμα σας πω, υπάρχει τρίγωνο που έχει άθροισμα γωνιών πάνω από 180. Εσύ είπες ναι. Έχει ένα κώδικα επικοινωνίας, κάθε φορά που λέμε κάτι παράξενο. Ναι,
Πώς? Χώρο ρήμα. Ενώ μπορεί να φτάσει και όλες εδώ είναι. Μόνο? Είναι στο ρήμα. Έτσι και όλες. Ας σου είπατε μόνο αυτό? Όχι, όχι, εντάξει. Άρα, έχει σωστό, παρόλο που είπατε, άρα, γιατί είναι σωστό, θα πάρετε μια απλώς μια σφαίρα, εντάξει. Θα το κάνετε πολύ απλά, παίρνετε ένα πορτοκάλι, το κόβετε, τσακ, θα το κόβετε, τσακ. Σε πόσα κομμάτια το έχω κόψει? Σε τέσσερα, εντάξει. Τώρα, εφόσον το κόψα, τσακ, τσακ, θα το ξανακόβω, τσακ. Πόσα? Σε οχτώ. Όχι, κοίτα, δεν έχεις δίκιο, μην το ξανά. Εγώ, σε 8 τι? Ναι, τα κομμάτια ωραία, αλλά τώρα πάρετε μόνο την επιφάνεια της σφαίρας. Αυτά τα 8 που κόψατε είναι τρίγωνα. Εντάξει. Πρώτα στα μαθηματικά, άμα του πεις ναι, μετά τι πάρετε. Μετά θα σου πω, πες μου το άθροισμα με το γωνιό. Γι' αυτό ο φυσικός τώρα σκύπτει τη φάση του, άμα το. Γιατί βέβαια το χειρότερο είναι όταν θα φύγει ο λιγερός, μετά θα του κάνετε ερωτήσεις και θα πρέπει μετά και ο μαθηματικός και ο φυσικός να σας πούν. Εκ των σύλλης θα το κάνουμε όμως. Ναι. Θα σκεφτεί πως είναι εμείς πριν πάνω στη γη. Ναι. Παρά ηλιορύρευα. Πολύ ενθουσιασμένο. Ναι, σε βοηθάει, σε βοηθάει. Σκέψου τον εσημερινό και τους μεσημερινούς. Εντάξει. Άρα, υπάρχει γωνία μεταξύ των δύο. Πώς? Δεν είναι. Α, το πες. Ωραία. Τώρα θα πάρεις δύο μεσημερινούς που έχουν 90 μοίρες πάνω στο βόρειο πόλο. Και τώρα κατεβαίνεις στον εσημερινό και σταματάς εκεί πέρα. Άρα πόσα? Μεταξύ τα δυο. Ναι. 180. Το 80 πού? Είναι τους. Ναι, 90 και 90 τότε θες να πεις. Ωραία. Και έχεις 90 πάνω. Δεν το πει. Κολλάξτε, δεν μπορεί να το πει. Ο κύριος 270. Εντάξει. Άρα, στην πραγματικότητα έχετε τρίγωνα που έχουν 270 μοίρες. Άρα, πριν θα στο κάνω για να είναι λίγο πιο χρηματιστικό. Σε έτοιμος. Τώρα ετοιμάστηκες. Ωραία. Πριν τα κόψουμε σε 8, έχουμε κόψει σε 4 κομμάτια. Ναι. Τσακ. Τσακ. Δεν ήταν 4 κομμάτια. Ωραία. Τα κομμάτια τι ήταν? Ναι, στη σφαίρα είναι η σφαίρα. Ναι, είναι ίσια, άμα τα κόψαμε στη ορθογόνιο. Αλλά τι είναι αυτά τα κομμάτια, πώς τα λέτε? Πώς τα λέτε? Τη φλούδα το πορτοκάλι σας. Είναι δίγωνα. Θα μου πείτε, σιγά να μην έχουμε κάνει και δίγωνα. Απλώς καταλάβετε ότι αυτό που θεωρείται φυσιολογικό. Ο μαθηματικός θα χάσει όλα τα μαλλιά τώρα, μ' αρχίσουμε. Άρα, εσείς θεωρείτε ότι τότε είναι επίπεδο, έχουμε δύο γωνίες, για να κλείσει πρέπει να χρειαστούμε μία τρίτη. Μόνο που άμα είναι καμπυλότητα, με δύο γωνίες φεύγουμε έτσι και ακουμπάμε μία την άλλη και κάνουμε ένα δίγωνο. Άρα, το πορτοκάλι σας που έχετε κόψει στα τέσσερα, είναι τέσσερα δίγωνα. Βλέπετε ότι μπορεί να μην είχα σκεφτεί ποτέ ότι υπάρχει και δίγωνο. Αυτό το δίγωνο, φαντάσου τώρα, ότι οι γωνίες είναι ήδη 180, γιατί είναι ήδη 90 και 90, το κάναμε έτσι. Τώρα τις ανοίγω. Και ουσιαστικά σας κάνω ένα ησημερινό. Οι γωνίες, το κάθε ένα από το δίγωνο, είναι 180 και 180. Άρα έχεις ήδη ένα δίγωνο, έχει 360 μοίρες. Πραγματικά εδώ κάνει κολοτούμπους όταν το ακούσει για πρώτη φορά. Αισθανόμαστε υπάρχουν και τέτοια. Στην πραγματικότητα είναι απλώς τα πορτοκάλια σας. Καταλάβετε δηλαδή τη δυσκολία. Άρα η ιδέα είναι ότι μερικές φορές ο εγκέφαλός μας κάνει πράγματα, αλλά δεν συνειδητοποιεί ότι τα κάνει.
Μετά έρχονται οι μαθηματικοί και τα κάνουν με έναν τρόπο. Μετά τα καταλαβαίνουν οι φυσικοί και μας το λένε και λένε «Πω, Θεέ μου, τι κάνω κάθε μέρα». Άρα, όταν κάνει τη γενική που μπαίνει βαρύτητα, οι επιφάνειες, αν θέλετε, άμα ήταν επιφάνειες, έχουν μια κεπτότητα, αλλάζουν. Τώρα είναι πιο δύσκολο να βρείτε μια διαδρομή, θα έχει την ιδέα ότι την γεωδιασιακή θα την ακολουθήσουν τα φωτόνια, και θα βρουν την πιο σύντομη διαδρομή. Αλλά για να κάνει αυτό, πρέπει να κάνει μια άλλη ιδέα που δεν ήξερε. Είναι ο τενιστής. Ναι, μην μου πείτε ότι είναι εκτός ηλίας, το φαντάζομαι. Ωραία. Δεν πειράζει, εντάξει. Άρα, ο τενιστής, αν θέλετε, είναι μια γενίκευση του διανύσματος. Το διάνυσμα είναι η γενίκευση του αριθμού. Ο αριθμός δεν έχει καμία διάσταση. Το διάνυσμα έχει μια διάσταση. Εντάξει, και ο τενιστής μπορεί να έχει πολλές διαστάσεις. Αυτά εδώ είναι του Λεβί Τσιλιτά. Τα καταλαβαίνει ο Άινστον μέσω του Γκρόσμαν. Χρειάστηκε κάποιο χρόνο, 10 χρόνια. Μετά διατυπώνει τη γενική και μετά έχει προβλήματα. Άρα θα γράψει στον Καραθοδωρή, που είναι ο πιο ειδικός, και θα του γράψει 3 προβλήματα. Άρα ο Καραθοδωρή μόνο σε μερικές μέρες θα του λύσει τα 2 πρώτα. Άρα το ένα είναι η κανονική μετασχηματισμή που το κάνουμε τώρα κλασικά. Εκείνη την εποχή ήταν σχετικά άγνωστο, το ήξερε πιο πολύ η Ρώσικη σχολή των μαθηματικών. Μετά καταφέρει να μετατρέψει Euler Lagrange σε Hamilton Jacobi, δηλαδή μετατρέπει ένα σύστημα σε ένα άλλο σύστημα, αυτό δεν το ξέρει καθόλου ο Άινστον, και μετά του βάζει ένα τέτοιο πρόβλημα, αλλά εδώ ήταν δύσκολο και δεν λύθηκε αμέσως, εφόσον περιμέναμε τα αποτελέσματα του Gödel τη δεκαετία του 50. Αλλά έχει ενδιαφέρον γιατί αμέσως Καραθοδωρή, όταν παίρνει τα 3 προβλήματα του Άινστον, του λέει αυτό εύκολο, αυτό κλασικό, αυτό δεν ξέρω. Τον βοήθησε πάρα πολύ, ήταν οι λεγόμενες κλειστές καμπύλες του χρόνου, αλλά ο Γκρόσμαν δημιούργησε ένα σύμπαν που το φτιάχνει. Άρα, ο Καραθοδωρή θα είναι ο πιο ειδικός και θα έχει αυτή την ελαιογραφία που θα του εξηγήσει διάφορα πράγματα στον Άινστον και χάρη σε αυτό θα λύσει προβλήματα που είχε η γενική θεωρία της σχετικότητας και μάλιστα σε κάποια φάση θα λύσει και ένα πρόβλημα κατηγοριοποίησης. Ο Άινστον είχε βρει μερικές λύσεις και έλεγε μάλλον αυτές υπάρχουν. Και ο Καραθοδωρή έβαλε ένα μεγάλο θεώρημα, βρήκε και άλλες λύσεις, αλλά απέδειξε ότι όλες οι άλλες είναι εξωτικές. Δηλαδή, αν θέλετε, υποστήριξε αυτό που βρήκε ο Άινστον. Ο Άινστον το βρήκε κάπως διαστητικά, λέει αυτό θα είναι. Όλες βρήκε όλες τις λύσεις, αλλά όλες οι άλλες δεν είναι κανονικές, είναι φυσικές. Άρα, κλείνω λέγοντας ότι ο Καραθοδωρή θα αποτελέσει πρότυπο για ποιο λόγο. Οποιοδήποτε που του έγραφε να του ζητήσει βοήθεια, τον βοηθούσε. Σε κάποια φάση, να σας δώσω λίγο το στίγμα πριν κλείσουμε, ένας μαθηματικός που ήταν φίλος του, πέθανε και είχε ένα διακτορικό, ο οποίος δεν μπορούσε να τελειώσει το διακτορικό του. Άρα ο Καραθοδωρή προς τιμή του μαθηματικού, του άλλου, έμαθε τον τομέα του για να είναι ο καθηγητής του φοιτητή του για να μπορεί να τελειώσει το διακτορικό του. Τώρα για όσους, ειδικά για το μαθηματικό και το φυσικό, έχει να καταλαβαίνετε αυτό τι σημαίνει σαν ικανότητα προσαρμογής και προσέξτε, το καταλαβαίνετε το τομέα σε λίγο χρονικό διάστημα και το εξηγείτε στον διακτορικό που έχει αρχίσει ήδη, ο οποίος είναι ήδη κάπως ειδικός του τομέα. Άρα, μεγάλη ανθρωπιά, μεγαλοψυχία και γι' αυτό να ξέρετε επίσης ότι βοήθησε πολλούς συναδέλφους Εβραίους και ζωντανούς και νεκρούς για να διατηρηθεί το έργο τους. Γιατί επειδή ήταν η ναζιστική περίοδος, είχαν κάποια προβλήματα, ο Καραθοδωρή θα είναι αυτός που θα βάλει ανθρώπους να αρχαιοθετήσουν τα αρχεία του Άουσδορφ, θεωρώντας ότι δεν μπορεί να εξαφανιστεί. Οι δύο Άουσδορφ, ο άνδρας και η γυναίκα,
ήταν να πάνε, ας πούμε, σε στρατόπεδα συγκέντρωσης και προτίμησαν να αυτοκτονήσουν όταν έβλεπαν πώς είναι τα πράγματα. Και αυτός είναι που με διάφορους βοηθούς του ταξινόμησαν όλα τα αρχεία. Και τώρα εμείς ξέρουμε ότι ο Άλσδορφ ήταν ένας πολύ μεγάλος μαθηματικός. Άμα τα είχαμε χάσει, θα ήταν απλώς ένας μαθηματικός. Αυτό ήθελα να σας πω για τον Γαρδουρί. Καλή συνέχεια. Κοιτάξτε λίγο και στο διαδίκτυο, ας πούμε, για να οκληρώσετε. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα, πρίξτε λίγο τον μαθηματικό σας και τον φυσικό σας, εκτός ύλης βέβαια και εκτός διαγωνίσματος, γιατί νομίζω θα το χαρούν να σας δώσουν περαιτέρω εξηγήσεις. Αν το ζητάτε εσείς, άμα δεν το ζητάτε εσείς, θα σας πω εντάξει, για αυτό. Εντάξει, αυτό, αραδικό σας έτω. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.